Είναι ένα ζευγάρι, μετακομίζει στη Θεσσαλονίκη, μπαίνουν στο διαμέρισμα το καινούριο και λέει, ας πούμε, βγαίνουν στο μπαλκόνι, βλέπουν χαμό, το λέει εδώ, ο ήλιος βαράει, λέει να πάρουμε καμιά τέντα ρε αγάπη μου, εντάξει θα πάρουμε ρε αγάπη, να πάρουμε κάποιο τηλέφωνο, παίρνουν τηλέφωνο εκεί, γκουγκλάρουν, κάνουν, παίρνουν τα τηλέφωνά τους, ναι γεια σας, παρακαλώ. Ναι, καλησπέρα. Θέλουμε να βάλουμε μία TED. Σας πρόλαβα live επιτέλους, χαιρετίσματα. Γεια σου. Έλα ρε Φρέντς, ευχαριστούμε αδερφούλη. Ευχαριστούμε. Λέει, σας πρόλαβα λέει. Λέει θέλουμε μία τέντα. Μέρος, ώρα, μέρα. Είμαι εκεί σε εκείνο το διαμέρισμα, δεύτερος όροφος. Τάδε. Θα γονατίσω. Άκου. Τάδε τέτοιο Φιλίππου 17 ξέρω εγώ, δεύτερος όροφος. Αν μπορείτε το Σάββατο, κοντά στις 2 η ώρα. Κλείνει το τηλέφωνο. Έτσι μας κλείσει και το στρίκ. Σάββατο, χτυπάει το τηλέφωνο. Το σηκώνει. Μα βλέπεις τι έκανε, κοιτάξτε τι έκανε. Γεια σου ρε Τζόρτζ. Σηκώνει το θηροτηλέφωνο. Αγάπη μου, ποιος είναι, ναι. Μπάμπης. Ο Μπάμπης ο Τεντάς. Ναι, φυσικά. Τον ανοίγει, ανεβαίνει πάνω. Ο Τεντάς μπαίνει μέσα, φραπέ, σκέτο. Αν έχει και ένα τασάκι, σε παρακαλώ, στο μπαλκόνι. Βγαίνει στο μπαλκόνι, δεν μιλάει, δεν λαλάει. Μετά από μισή ώρα. Σε βλέπω από εδώ. Μετά από μισή ώρα ξαναχτυπάει το. Χτυπάει το τηλέφωνο. Ναι. Μη βαράς. Μπάμπης. Ναι, έπεσα. Έχει ζέστη μαλάκα, μας έχει δρώσει. Άκου λίγο τι έκανε. Μπάμπης. Τι είναι, ποιος Μπάμπης. Έπεσα. Όλος λέει. Αλλά και το καλύτερο δεν φανταστείτε λίγο το τυπάρο μαλάκα. Λίγο το τυπά φανταστείτε. Μπάμπης, έπεσα. Μαλάκα.